Λοιπόν, πάμε τρέχοντας για διαφημίσεις και επιστρέφουμε για μια έκθεση που τρέχει και αυτή στην πόλη μας και νομίζω θα τρέχει μέχρι και αύριο. Τρέχει. Σήμερα. Τρέχει. Με νερό δεν έχει να κάνει. Βέβαια. Πάμε στις διαφημίσεις. Είμαστε γενικότερα στον δρόμο του νερού, Πάτς, πρέπει να το παραδεχτείς. Είμαστε. Θέλουμε, δεν θέλουμε, καλοκαίρι σε καλοκαίρι. Το νεράκι μας έχει επισκεφτεί έστω και με λάσπη. Τώρα όμως θα ασχοληθούμε κάτι με ένα νεράκι που δεν έχει. Το θέμα είναι ότι είμαστε στον δρόμο του νερού ή νομίζαμε ότι ήμασταν στον δρόμο του νερού και δεν το εκτιμήσαμε τόσο όσο θα έπρεπε. Πρέπει να λύσουμε τις απορίες, νομίζω. Ναι. Λοιπόν, επιστρέψαμε στο Κόκκινο και στη Νέα Τηλεόραση και έχουμε 3 εξαιρετικούς καλλιτέχνες στην παρέα μας. Από μια έκθεση η οποία τρέχει, όπως είπαμε, στην πόλη. Εδώ και μέρες. Έκλεισες σε ένα σημείο και πήγες σε ένα άλλο. Συνεχίζεται. Βεβαίως. Και συνεχίζεται και με διάφορες δράσεις. Δηλαδή, μία δράση είναι που θα καθαρίσουμε την παραλία, μία από τις παραλίες των Ταμπακαριών το Σάββατο, 11 η ώρα. Και καλούμε όποιος θέλει να έρθει σε αυτόν τον καθαρισμό. Θα έχουμε μουσικούς, θα κάνουμε ένα μικρό μπάρμπεκιου, πιθανόν να έχουμε κάποιες ασκήσεις, γιόγκα και κάτι. Ο κύριος Λιλικάκης Κοσμάς μας κάλεσε. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Ναι. Και μετά η επόμενη δράση θα είναι ένα σπίτι ενός μοναχικού ανθρώπου, το οποίο δεν το ανακοινώνουμε. Δηλαδή ανακοινώνουμε μόνο την διεύθυνση το βράδυ που θα βρεθούμε και το απόγευμα που θα έρθει ο κόσμος να βοηθήσει. Δεν κάνουμε άλλη διαφήμιση σε αυτό και μετά θα κάνουμε ένα πάρτι όπου θα γίνει οικονομική ενίσχυση για τις επόμενες δράσεις μας και εκεί θα κλείσει ο πρώτος κύκλος του Clear Water Environment. Μαζί σας είναι και μαζί μας φυσικά είναι η κυρία Χριστίνα Φίτου και η κυρία Μαριάννα Θαδωρίδου που συμμετέχουν και αυτές ανάμεσα σε πολλούς άλλους καλλιτέχνες. Γιατί είπατε ότι πάνω είναι από 30, στους 30 σταμάτησα να μετράω. Εντάξει. Αλλά επειδή ερχόταν ομάδες. Οπότε πάνω από 30 σίγουρα. Κοντά 70 άτομα, γιατί έρχονται ομάδες μετά που είναι 10 μαζί και έχουν ένα βίντεο για παράδειγμα με slide show. Οπότε, ωραία, αυτή θα ήταν η επόμενη ερώτηση. Τι ακριβώς περιλαμβάνει αυτή η έκθεση? Αυτή περιλαμβάνει εικαστικά, φωτογραφία, ζωγραφική, installation, βίντεο, τα πάντα, performance. Έχει χώρο, μπούτο, έγιναν 2 παραστάσεις. Έγινε μια ομιλία με τον Αντώνη τον Λιωδάκη, που είναι ψυχίατρος, για ψυχική υγιεινή και το νερό, καθαρό νερό. Έγιναν παιχνίδια με την ομάδα Killing the Fly, που είναι ηθοποιοί και κουκλοπαίχτες και έκαναν μια φοβερή δράση με παιδιά. Είναι πολύ γνωστή ομάδα, δουλεύει στο εξωτερικό. Κάναμε και εμείς ένα δρόμενο με εργαστήριο παιδικό, δηλαδή η Χριστίνα Φίτου και ο Κοσμάς Λιλικάκης. Και όλα αυτά διότι θέλαμε η έκθεση να έχει ένα εκπαιδευτικό χαρακτήρα. Δεν ήταν δηλαδή. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Πώς ξεκίνησε όλο αυτό? Υπήρχε από την αρχή η ιδέα να γίνει κάτι τόσο πολυσυλλεκτικό ή ήταν πιο συγκεκριμένα τα πράγματα και μετά ήρθε η έμπνευση να το κάνετε λίγο πιο. Ναι, πάντα. Εγώ έφυγα πριν μερικά χρόνια και ήρθα να ζήσω σε ένα χωριό. Σε αυτό το χωριό βραβεύτηκε το νερό. Δηλαδή, ποιο είναι το χωριό αυτό? Είναι η Βρύσσης Αποκορώνου. Αλλά ο Αποκόρνος γενικά θεωρείται ένα μέρος με τις μεγαλύτερες βροχοπτώσεις στην Ελλάδα. Έχει ποτάμια, έχει λίμνες, γίνεται χαμός. Λοιπόν, βραβεύτηκε το νερό και ξεκινάς να πιεις νερό, ας πούμε, από το βραβευμένο κτλ. Πρέπει να πάρεις εμφιαλωμένο. Δεν μπορείς να πας, ας πούμε, στο ποτάμι να βγάλεις λίγο νερό να το πιεις. Και σκέφτηκα ότι μάλλον πρέπει όλοι μας να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε προς αυτή την κατεύθυνση. Πώς το νερό το οποίο πίνουμε να είναι όσο γίνεται πιο καθαρό και άμεσο, προσβάσιμο σε εμάς. Δηλαδή να είναι ένα αγαθό. Ναι, σωστά. Το οποίο πρέπει να είναι ελεύθερο. Δεν θα πρέπει να το έχουμε και δεδομένο, έτσι, ειδικά στις μέρες μας. Και έτσι ξεκίνησε η έκθεση για να γίνει μια συζήτηση. Όχι, δηλαδή, είναι όμως μια έκθεση για το νερό και όχι με το νερό άμεσα, σαν αντικείμενο έμπνευσης στα έργα, στα δρόμενα, σε όλα αυτά τα υπήρχε και αυτό, βεβαίως. Υπάρχει το νερό εκεί. Απλώς είναι μια έκθεση με ακτιβιστικό χαρακτήρα. Θέλουμε να περάσουμε ένα μήνυμα μέσα από αυτό. Δεν είναι ο στόχος τόσο να αναδείξουμε τις δουλειές μας. Τι ωραία που ζωγραφίζουμε, τι ωραίες ιδέες που έχουμε. Αλλά να κινητοποιήσουμε, να θορυβήσουμε και να καταλάβουμε ότι το νερό είναι ένα αγαθό το οποίο πρέπει να είναι ελεύθερο και είμαστε νερό. Νερό είναι ζωή. Νερό είμαστε εμείς. Η ύπαρξή μας δεν έχει πλούσιους και φτωχούς εκεί. Δεν έχει κρίση, μη κρίση.
Δεν έχει μόνο τα χημικά και πριν τα χημικά υπήρχε το πρόβλημα με το νερό και τώρα που υπάρχουν τα χημικά. Αυτό είναι τώρα το θέμα. Το θέμα με τα χημικά πόσο πολύ σας έχει εξοργήσει και πόσο πολύ θα μπορούσε να επηρεάσει μια επόμενη παρόμοια έκθεση. Επηρέασε και την ήδη υπάρχουσα. Βεβαίως. Ήταν και αυτό μέσα στα κίνητρά μας, γιατί δεν είναι μόνο τα χημικά, είναι ο υγιαλός. Ιδιωτικοποίηση. Ιδιωτικοποίηση, λένε 3-4 πραγματάκια και βέβαια η φιλοσοφία του κόσμου, το ότι ωραία, τελειώνουν τα χημικά, τελείωσε το θέμα με το νερό. Πριν από τα χημικά δεν υπήρχε θέμα με το νερό. Όταν, ας πούμε, σε ένα χωριό, για παράδειγμα, ρίχνουν τις αποχετεύσεις μέσα σε ένα ποτάμι, αυτό δεν το συζητάμε. Δεν πρέπει να ενημερωθεί και ο ίδιος ο κάτοικος ότι κινδυνεύει από αυτό που κάνει. Γιατί το πίνει αυτό το πράγμα, μπαίνει στην τροφή του. Εκτός αν και επειδή είμαστε μόνιμοι κάτοικοι, θεωρούμε δικαίωμά μας να μολύνουμε το δικό μας το νερό και δεν αφήνουμε τους άλλους μόνο. Ή μολύνουμε του δίπλα το χωράφι. Δεν είναι το δικό μας, είναι του δίπλα. Είναι στα πλαίσια του να πεθάνει η κατσίκα του. Μα το νερό κάνει ένα κύκλο, οπότε μολύνονται τα πάντα. Πάει στον αέρα, δηλαδή. Πάει στον αέρα, επανέρχεται με τη βροχή, οπότε όταν όλο είναι μολυσμένο, μολύνει τα πάντα. Σωστά. Τα χημικά που λένε, ας πούμε, δεν είναι μόνο στη θάλασσα. Ένα μέρος του νερού θα εξατμιστεί και δεν ξέρει που θα πάει. Από πού θα σου έρθει δηλαδή. Ναι. Αυτό δεν έχει αναφερθεί από αέρα. Ναι, βέβαια, από τον αέρα θα σου έρθει. Θα σου έρθει με μια βροχή, ας πούμε. Ο κόσμος πώς το εισέπραξε όλο αυτό που ετοιμάσατε και το παρουσιάσατε? Ποιες ήταν οι αντιδράσεις του στις συζητήσεις που είχατε, τι σας είπαν, ποιες ήταν οι απορίες, ενδεχομένως οι προβληματισμοί του? Ήταν πολύ θετικός ο κόσμος, κυρίως έξω. Δηλαδή, εγώ το κοινοποίησα από το διαδίκτυο. Σε έναν κόσμο που γνώριζα στην Αθήνα και κάποιοι από αυτό ήταν και στο εξωτερικό. Λοιπόν, υπήρχε πολύ θερμοί υποστηρικτές, έφεραν τα έργα τους με δυσκολία, μεγάλα έργα. Υπήρχε μια συμπαράσταση από αυτό. Από το περιβάλλον εδώ, ας πούμε, υπήρχε μια έτσι, αγκύλωση. Όπως Περίμενα να δουν κάτι πιο στημένο, μια έκθεση τυπικά δομημένη, όπως έχουμε συνηθίσει. Δεν είχαμε, ας πούμε, τα κλισέ μιας κανονικής εικαστικής έκθεσης. Δεν είχαμε και κανένα λόγο άλλωστε. Εμείς θέλαμε να γίνει μια συζητησούλα για το νερό, με ένα απλό πράγμα, ούτε φασαρία. Πολλά διαφορετικά έργα, διαφορετικής τεχνοτοπίας που είχαν όμως αυτό το επίκεντρο το νερό πάντα. Και νομίζω ότι ο απλός κόσμος και ακόμα και γονείς με τα παιδιά τους που πέρασαν, είπαν πολύ ωραία πράγματα. Ότι πρώτη φορά βλέπουμε κάτι τόσο διαφορετικό στην πόλη. Έμειναν όμως σε αυτό, δηλαδή έμειναν στο επιφανειακό του πράγματος πάρα πολύ ωραία πράγματα ή στάθηκαν να συζητήσουν μαζί σας και να το ψάξουν και βαθύτερα? Δηλαδή, αν πήραν το μήνυμα, σίγουρα. Βεβαίως, το πήραν το μήνυμα, απλά τώρα περιμένουμε σιγά σιγά να δουλέψει ο απόϊχος της έκθεσης. Άλλωστε και την κυρία Θοδωρίδη τη βρήκα κάπως έτσι. Μάλλον ότι βρήκα, προσφέρθηκε. Εγώ απλά έστειλα το μήνυμα και κάποιοι άνθρωποι προσφέρθηκαν. Άφησε τα υπάρχοντά της και ήρθε για να δουλέψει για αυτό το πράγμα, χωρίς να γνωρίζει καν. Εμείς δεν γνωριζόμαστε. Το διαδίκτυο τα έκανε όλα αυτά. Το διαδίκτυο, βέβαια. Και όχι μόνο αυτό. Άλλος έστειλε έργα, ξέρω εγώ, από το Βερολίνο. Άλλος, μια άλλη κοπέλα, η Λίλιαν η Διαμαντοπούλου, έστειλε το έργο της από τη Βιέννη. Προσπάθειες που είναι συγκινητικές πραγματικά. Ακούς ανθρώπους οι οποίοι απλά στο όνομα του νερού έρχονται και δίνουν την ενέργειά τους. Νομίζω έχουν καταλάβει την αξία του. Προσπαθούμε. Και αν δεν είναι οι πρώτοι καλλιτέχνες, ποιος θα είναι? Που υποτίθεται ότι έχουν και περισσότερες ευαισθησίες. Ναι, δυστυχώς οι καλλιτέχνες δεν έχουν αποδειχθεί ότι δεν είναι πια πρώτοι, αλλά είναι από τα τελευταία, δυστυχώς. Εγώ θέλω να ρωτήσω από την εμπειρία σας και από όλους σας αυτό το συγκεκριμένο εικαστικό ταξίδι. Ποιοι είναι αυτοί που τελικά εκτιμούν ή αρχίζουν να εκτιμούν περισσότερο το νερό, άνθρωποι του νησιού ή άνθρωποι εκτός νησιού? Τι να πεις, εκεί πέρα δεν ξέρεις. Άνθρωποι με παιδεία, δυστυχώς. Δηλαδή όπου υπάρχει παιδεία, εκτιμώνται όλα. Εκτιμάται ο άνθρωπος, εκτιμώνται τα στοιχεία της φύσης, εκτιμάται πολιτισμός. Η ζωή η ίδια. Έγινε και μία ομιλία από τον κύριο Λιουδάκη, που είναι ψυχίατρος. Άλλωστε θα πάει η έκθεση προς με το νερό, ναι. Ψυχική υγεία και νερό, οπότε κάποιος κόσμος που ήταν εκεί είχε την ευκαιρία να συζητήσει και μαζί του και μεταξύ του. Πόσες μέρες ήταν στη Σαμπιονάρα? Ήταν μια εβδομάδα. Και τώρα είναι άλλη μια εβδομάδα στο... Όχι, είναι μέχρι την Τετάρτη, μέχρι και αύριο στο Νεορεομόρο. Και μετά μας μένουν αυτές οι δράσεις, μετά συλλέγουμε το υλικό, βγάζουμε τον ηλεκτρονικό μας κατάλογο και μεταφερόμαστε σιγά σιγά προς τον Αποκόρονα, που δεν ξέρουμε ακόμα τι θα κάνουμε. Δεν έχουμε απευθυνθεί ακόμα στο Νέο Δήμο ή κάπου. Ίσως να είναι η έκθεση να μεταφερθεί στις Βρύσσες. Θα ήθελα, γιατί είναι η βάση μου εμένα εκεί, απλά όλος ο Αποκόρονας είναι καταπληκτικός. Εμείς έχουμε την τύχη να σπουδάσουμε στην Ιταλία
τύχη, την ατυχία και οι τρεις. Λοιπόν, εμείς είμαστε στη Φλωρεντία. Η Τοσκάνη γενικώς έχει φοβερές ομοιότητες με τον Αποκόρονα. Είναι μια καταπληκτική περιοχή, απλά δεν έχει καταγραφεί ακόμα ως έτσι και δεν έχει, δεν έχει τύχη ανάλογης προσοχής. Εντάξει, συγγνώμη για το Σαρδάμ. Υπάρχει μια ροή σε όλη αυτή την, ας το πούμε, έκθεση αλλά και δραστηριότητες, όπως και το νερό, και οπότε θα εξελιχθεί μέσα στον χρόνο και στην Κρήτη και στην υπόλοιπη Ελλάδα. Μετά και θα πάμε Αθήνα. Στο εξωτερικό. Δηλαδή δεν έχει σταματημό αυτό το πράγμα. Να προσπαθήσατε όλες αυτές τις ημέρες να φιλτράρετε τις δράσεις σας, όπως εμείς προσπαθούμε να φιλτράρουμε το νερό πολλές φορές. Εμείς αφήσαμε ελεύθερες τα πράγματα και εξελίχθηκαν σημαντικά πράγματα. Ξέραμε που θέλουμε να καταλήξουμε. Έγινε μια διάδραση ανάμεσα στους καλλιτέχνες και στα έργα τους που ήταν πολύ συγκινητική. Μαριάννα, αν μου επιτρέπεις, θέλαμε να δώσουμε ένα επιμορφωτικό χαρακτήρα στην έκθεση, ένα εκπαιδευτικό χαρακτήρα. Δεν θέλαμε να κάνουμε μια έκθεση όπως γίνεται συνήθως. Γι' αυτό βάλαμε και αυτές τις δράσεις με τα παιδιά. Ηλικίες νέες. Θα μπορούσαν να ήταν και κάποιοι μεγαλύτεροι ενήλικες σε αυτές τις δράσεις. Συνοδεύαν τα παιδιά τους. Οι ομιλίες. Μας έτυχε μόνο μία. Εντάξει, την επόμενη φορά μπορεί να είναι 2 ή 3. Ζητάμε από γιατρούς, από επιστήμονες να έρθουν μαζί μας. Έγιναν επί τούτου αυτά τα πράγματα. Δεν τα αφήσαμε αφιλτράριστα και ελεύθερα και όπως βγει. Δεν είναι μόνο θέμα ψυχικής υγείας και ευημερίας, είναι θέμα υγείας γενικότερα. Βεβαίως. Από εκεί και πέρα, και πέρα από το εικαστικό κομμάτι του πράγματος, αφού λοιπόν ολοκληρωθεί αύριο και τις επόμενες ημέρες όλες αυτές οι δράσεις που έχετε οργανώσει, θα υπάρξουν και άλλες δράσεις, ανεξάρτητα από την έκθεση? Ναι, πάνε. Οι επόμενες 2 είναι τα Μπακαριά, Σάββατο 11 η ώρα. Μετά από δίπλα αυτά. Συγγνώμη. Πριν το θαλασσινό αγέρι. Πριν το θαλασσινό αγέρι. Παραλία πριν το θαλασσινό. Μετά ειδοποιούνται όσοι θα έχουμε email τους και από το Facebook επίσης που έχουμε τη σελίδα για την δράση στο σπίτι του μοναχικού ανθρώπου, όπως τη λέμε. Και μετά κάνουμε τον κατάλογο, κάνουμε το πάρτι και αποχωρούμε. Η σελίδα στο Facebook. Πάμε στην επόμενη έκθεση όμως. Πώς λέγεται η σελίδα στο Facebook? Clear Water Environment. Στο δρόμο του νερού. Όλο αυτό. Είναι ο τίτλος. Τι είναι αυτό που θα θέλατε πάρα πολύ να κάνετε στο μέλλον? Σε συνεργασία ή ο καθένας μόνος του, αν και φαντάζομαι ότι και θα μπορούσε να είναι η συνέχεια. Η συνεργασία είναι πάντα πιο δυνατή. Ναι. Η δράση δεν μπορεί να πάει πολύ μακριά. Δηλαδή, με συζητήσεις δεν αλλάζει τον κόσμο. Πρέπει να γίνει με πιο δυναμικές κινήσεις μπορεί να αλλάξει. Με τη συζήτηση όμως σιγά-σιγά είσαι ο καταλήτης, βεβαίως είναι μια πάρα πολύ καλή αρχή. Βεβαίως, αυτό ακριβώς. Για να πάει με έργα μπροστά χρειάζεται, φαντάζομαι, χρήμα, και αυτό είναι που φρενάρει και την προσπάθεια. Δεν μας φρενάρει το χρήμα τόσο πολύ. Ζητάμε βέβαια από χορηγούς να μας ενισχύσουν, από φορείς κτλ. Είμαστε ανοιχτοί στις χρηματοδοτήσεις, απλά δεν μας προκύπτουν όπως θέλουμε. Φαντάζομαι πως ναι. Θα είμαστε ευχαριστημένοι όταν, και τότε δεν θα υπάρχει και λόγο σήμερα, όταν θα πίνουμε το νερό από το ποταμάκι μας. Όπως το πίναμε παλιά από την Κρίνη. Θυμάμαι πιτσιρικάς και πηγαίναμε με τη στάμνα εκεί στις βρύσες και βάζαμε το νερό και το πίναμε και ήταν μια χαρά. Λοιπόν, αυτό το θέλουμε πίσω. Όταν θα έρθει θα ησυχάσουμε. Δεν θέλω να σας απογοητεύσω, αλλά έχετε πολλή δουλειά. Έχουμε πολλή δουλειά, βέβαια. Ναι, πάντα. Η ζωή θέλει δουλειά, δεν γίνεται. Έτσι ακριβώς. Μόνο του κάτι δεν γίνεται. Όχι. Λοιπόν, πολύ ωραίες δράσεις και θα χαρούμε να σας έχουμε ξανά με νέα πράγματα. Να είστε πάντα τόσο δραστήριοι και τόσο πεισματάριδες. Γιατί... Και εγώ διακρίνω. Ναι, νομίζω ότι μόνο με το πείσμα τελικά. Εγώ διακρίνω και μια ικανοποίηση όμως στο βλέμμα σας. Γιατί κάναμε την αρχή. Ξέρετε πόσο δύσκολη είναι πολλές φορές η αρχή. Πόσα πράγματα έρχονται να σας σταματήσουν έτσι και ο Θεός. Από εκεί που δεν μπορείς να το φανταστείς. Οπότε δεν έχετε να φοβηθείτε τίποτα από εδώ και μπρος. Τα πράγματα έχουν μπει. Το νερό μπήκε στο αυλάκι. Είμαστε ατρόμητοι. Είμαστε ατρόμητοι, ναι. Να είστε πάντα έτσι. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και θα είμαστε πάντα στη διάθεσή σας για ό,τι καινούριο. Πάμε πάρα πολύ γρήγορα σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε για να κάνουμε όνειρα. Ο καθένας σύμφωνα με το ζώδιό του. Μόνο όνειρα. Να το κάνουμε. Πάρα πολύ ωραία. Εντελώς τυχαία σ' αγάπησα αυτή τη στιγμή. Δεν θέλω να δείξω το ρολόι. Συγγνώμη, είναι δυνατόν να έχουμε δηλαδή τόσο μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, να μπορούμε να μασίζουμε σαν τους ανθρώπους, να κουμπώσουμε τα ρολόγια μας σαν τους ανθρώπους, να
Θες να μας πεις, κυρία Καλιδονάκη, τι έτρωγες? Βεβαίως, έτρωγα υπέροχα μπισκοτάκια που με κέρασε ο φίλος μου. Αυτός δεν είναι φίλος, αυτός είναι αδελφός. Ο Φώτης ο Χερεκάικης. Πολλά μόνο φιλιά. αυτός θα μπορούσε γιατί να τα ήταν και αυτά που είχαν απομείνει. Τι είναι αυτά χαρτάκια? Ναι, και είχε φάει πιλάφια, είχε φάει βραστά. Τι τρώει αυτό το παιδί καθημερινά? Πες με τη βουντούσα και δεν με νοιάζει τι τρώει. Πού το βάζει? Εντάξει, παιδιά. Το παιδί έχει αδυνατήσει. Μα γι' αυτό λέω που το βάζει. Συγχαρητήρια, πολλά φιλιά. Επίσης, συγχαρητήρια πάρα πολύ και στο Μίλερ Γκάλι για αυτά τα υπέροχα ρολόγια που μας έφερε και σήμερα. Γιατί τώρα είναι ώρα για Μίλερ Γκάλι. Να κάνει ένα κοντινό, παιδιά, μην τσιγκουνεύεστε. Τσιγκουνεύεστε τον ήχο, τσιγκουνεύεστε τα κοντινά. Σας χρεώνουν έξτρα. Δεν βάλετε από πάνω μπήκε. Πάντα. Αυτό το λιοντάρι πια. Γύρισε λίγο το Όχι, δεν θα μου. Το σπάσεις εσύ.